Κυριάκος Στεφανίδης, ο νέος μας δήμαρχος. Ευρωπαϊκή πόλη, η μοναδική ελπίδα του Δήμου μας. Η μοναδική ελπίδα για την έξοδο από την ανεργία και την οπισθοδρόμηση. Ο πιο όμορφος και ευλογημένος τόπος δίπλα στη Θεσσαλονίκη του 1.300.000 κατοίκων, ενώ θα έπρεπε να αποτελεί κέντρο οικονομίας, τουρισμού, πολιτισμού και αθλητισμού, βουλιάζει μέσα στη μιζέρια και την κακομοιριά. Οι παραλίες και οι ακτές μας σκεπάστηκαν από τα σκουπίδια γιατί δεν καθαρίζονται ποτέ. Τα ωραιότερα μπαλκόνια της φύσης με θέατο θερμαϊκό έχουν γίνει χωματερές και σκουπιδότοποι. Εκτός από το ότι αποτελούν μόνιμη εστία μόλυνσης, είναι ζωντανή δυσφήμιση για όσους επισκέπτονται τον τόπο μας για να επενδύσουν. Τα βράχια που χαρίζουν την υπέροχη θέα στο πέλαγος και τον κόλπο της Θεσσαλονίκης συχνά κατολισθαίνουν και μαζί τους παρασύρουν τις κατοικίες όλων αυτών που αγάπησαν τον τόπο μας και έκτισαν στη θάλασσα μπροστά. Τα λίμματα διασχίζουν ακάλυπτα τον Δήμο μας και αντί να κατευθύνονται στον βιολογικό, χύνονται στη θάλασσά μας και τη μολύνουν. Τα άλλοτε καταγάλανα νερά που μάθαμε να κολυμπάμε έγιναν σκούρα και θολά και μετατράπηκαν σε απαγορευτικές γκρίζες ζώνες. Ο Εθνικός Οργανισμός Τουρισμού διαπίστωσε ότι η θάλασσά μας είναι επικίνδυνη για τους λουόμενους, με τη δυσμενή συνέπεια να μας αφαιρέσει τη γαλάζια σημαία. Φαίνεται πως ήταν ο μοναδικός τρόπος να ξεχωρίσουμε από τους άλλους και να βρισκόμαστε ανάμεσα στους 3 δήμους της Ελλάδας που χάσανε τη σημαία τους. Αυτή η πανελλήνια δυσφήμιση αποτελεί μαύρη σελίδα στην ιστορία του τόπου μας, γιατί υποβαθμίζει διεθνώς το Δήμο μας. Πόσο στα αλήθεια υπερήφανη πρέπει να αισθάνεται η παρούσα Δημοτική Αρχή για να τολμά και να ξαναζητά την ψήφο της εμπιστοσύνης σας. Το υδραγωγείο βρίσκεται σε άθλια κατάσταση και είναι μόνιμα ανοιχτό και προσβάσιμο σε όποιον κακοπροαίρετο θα ήθελε να προκαλέσει ανεπανόρθωτη ζημιά στην υγεία μας. Οι καταπακτές από τις δεξαμενές του πόσιμου νερού είναι ορθάνυχτες και ο κίνδυνος από τα ποντίκια και τα φίδια που τριγυρίζουν αποτελούν καθημερινή απειλή. Τελικά αναρωτιόμαστε αν ο δήμαρχός μας πρέπει να αποκαλείται δήμαρχος ή δημόσιος κίνδυνος. Φτάνει πια. Δεν ανεχόμαστε άλλο τον εμπεγμό και την κοροϊδία. Δεν δεχόμαστε τη συνεχή υποβάθμιση του πνευματικού και βιωτικού επίπεδου μας. Αρκετά, κύριε Μαυρομάτη. Η τετραετία που πέρασε απέδειξε τις ικανότητές σας αλλά και την αλήθεια σας. Φτάνουν τα χιλιάδες ψέματα. Στο πρόγραμμα που δημοσίευσε ο απερχόμενος δήμαρχος υπόσχεται 143 έργα που ο προϋπολογισμός τους υπερβαίνει τα 240 εκατομμύρια ευρώ. Ούτε ο Δήμος της Αθήνας να είμαστε. Εμείς δεν θα γίνουμε ποτέ έμποροι ονείρων.